Epitideios pour une minute. Ένα από τα μεγαλύτερα κοινωνικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλες οι χώρες του κόσμου και κυρίως οι χώρες της Ευρώπης είναι οι απαγωγές των παιδιών. Η δυνατότητα μεγάλου αριθμού ατόμων να πραγματοποιούν ταξίδια στις διάφορες χώρες της γης, η αύξηση των γάμων μεταξύ ατόμων από διαφορετικές χώρες, η περιορισμένη επιμέλεια των γονέων προς τα παιδιά λόγω της υποχρεώσεως τους να εργάζονται επί πολλές ώρες την ημέρα και πολλές φορές σε διαφορετικά μέρη είναι οι κυριότεροι λόγοι που διευκολύνουν την απαγωγή των παιδιών. Οι απαγωγές των παιδιών γίνονται συνήθως είτε για να ζητηθούν λύτρα για την απελευθέρωσή τους, είτε για να γίνουν αυτά αντικείμενα διαφόρων μορφών εκμεταλλεύσεως, όπως παράνομη εργασία, διακίνηση ναρκωτικών, αφαίρεση οργάνων, ακόμη και για να χρησιμοποιηθούν ως στρατιώτες από διάφορες τρομοκρατικές οργανώσεις στη Μέση Ανατολή και την Αφρική. Αξιοσημείωτες είναι και οι απαγωγές των παιδιών από τους ίδιους τους γονείς τους και μεταφορά τους σε χώρες διαφορετικές από εκείνους του τόπου διαμονής τους. Οι επιπτώσεις στον ψυχικό κόσμο των παιδιών που απάγονται είναι πολλές και σημαντικές. Τις περισσότερες φορές υποχρεώνται να ζήσουν σε άλλες χώρες με τρόπο διαφορετικό από εκείνο που έχουν συνηθίσει, να προσπαθούν να επικοινωνήσουν σε μια γλώσσα διαφορετική από τη δική τους και να μην μπορούν να έχουν όνειρα για το μέλλον. Για όλους αυτούς τους λόγους αισθάνονται ανασφάλεια, καταπίεση, φόβο, αγωνία και χάνουν την εμπιστοσύνη προς τον κόσμο. Οι απαγωγές των παιδιών πρέπει να αντιμετωπιστούν και να καταδικαστούν από όλες τις χώρες. Δυστυχώς μέχρι τώρα ακόμη και η Σύμβαση της Χάγης το πρόβλημα αντιμετωπίζεται ως Monsieur Radev, 1 minute 30. Госпожо председател, необходимостта от мерки, които подобряват ефективното сътрудничество между националните съдебни органи е един от проблемите, по които трябва да работим, за да се направим прилагането на Хагската конвенция по-ефективно и да се минимизират проблемите